είδατε στο Stella Love Cook. Πολλές φορές στο προσωπικό μου λογαριασμό στο Facebook και στο Instagram μου παραπονιάστε ότι δεν προλαβαίνετε να κάνετε όλη τη διαδικασία για τα όσπρια, ώστε να μπορέσετε να τα μαγειρέψετε. Είναι πάρα πολύ εύκολο να τα συντηρήσετε μέσα στο καταψύχτη. Ακολουθήστε τα βήματα και θα έχετε σίγουρη επιτυχία. Σήμερα θα μάθουμε το πώς μπορούμε να συντηρήσουμε τα ξερά φασόλια μας μέσα στο καταψύχτη. Ποια είναι η διαδικασία που πρέπει να ακολουθήσουμε και τι είναι αυτό που πρέπει να προσέξουμε. Μέσα σε ένα μεγάλο σωρωτήρι έχω προσθέσει 2 κιλά φασόλια ξερά για φασολάδα. Θα τα ξεπλύνω πάρα πολύ καλά με κρύο και άφθονο νερό. Θα τα προσθέσω μέσα σε ένα μπολ. Όπως μπορείτε να δείτε, έχω προσθέσει αρκετό άφθονο κρύο νερό. Θα τα αφήσω τα φασόλια μου όλο το βράδυ μέσα σε αυτό το νερό να φουσκώσουν. Θα διπλασιαστούν και θα δείτε το τι πρέπει να κάνουμε. Την άλλη μέρα το πρωί τα φασόλια μας, όπως βλέπετε, έχουν φουσκώσει και έχουν διωγγωθεί. Αυτό που θα κάνουμε θα τα προσθέσουμε σε ένα σωρωτήρι, θα τα ξεπλύνουμε 2-3 φορές με κρύο και άφθονο νερό και θα τα αφήσουμε να στραγγίσουν πάρα πολύ καλά. Θα ξεπλύνουμε τη λεκάνη πολύ καλά, θα προσθέσουμε τη λεκάνη από κάτω και από πάνω το σωρωτήρι με τα φασόλια. Το νερό που θα χρησιμοποιήσουμε θέλουμε να είναι κρύο. Θα αφήσω τα φασόλια μου να στραγγίσουν πάρα πολύ καλά και μετά θα σας δείξω τι πρέπει να κάνετε. Εχθές το βράδυ έβαλα στο νερό για να φουσκώσουν 2 κιλά φασόλια. Τώρα θα τα ζυγίσω να δω πόσα κιλά είναι ενώ έχουν φουσκώσει. Όπως μπορείτε να δείτε, έχει διπλασιαστεί και είναι 4 κιλά. Τα γραμμάρια δεν τα λαμβάνω υπόψη μου, αλλά είναι το διπλάσιο. Αυτό που θα κάνω θα είναι να χωρίσω σε 4 ίσα μέρη τα φασόλια μου και ζυγίζουμε ακριβώς 1 κιλό. Και πολύ λίγο. Έχω ακριβώς 4 κιλά φασόλια φουσκωμένα. Η διαδικασία που θα ακολουθήσω τώρα θα είναι η εξής. Θα πάρω το ρηχό ταψί της κουζίνας, θα προσθέσω ένα χαρτί ψησίματος και θα προσθέσω τα φασόλια μου. Θα τα απλώσω να πάνε παντού. Μια μικρή διευκρίνηση που πρέπει λίγο να την βάλετε καλά στο μυαλό σας και να σκεφτείτε πώς θέλετε να μοιράσετε τις μερίδες σας. Αυτά τα φασόλια ήταν 2 κιλά φασόλια χωρίς να έχουν μουλιάσει. Τα μουλιάσαμε και έχουν γίνει 4 κιλά. Αυτά τα φασόλια εδώ είναι για 6 με 8 άτομα, όταν τα μαγειρέψουμε φυσικά. Σε περίπτωση που η δική σας οικογένεια είναι μικρότερη, τότε θα χρησιμοποιήσετε μικρότερη ποσότητα, δηλαδή 500 γραμμάρια μουλιασμένα φασόλια, που θα ισχύει από 3 μέχρι 4 άτομα. Σκεφτείτε αυτό που σας λέω, ώστε να μπορέσετε να υπολογίσετε σωστά τις μερίδες που θα προσθέσετε μέσα στο ταψί σας. Όπως μπορείτε να δείτε, έχω 4 μεγάλα ταψιά της κουζίνας γεμάτα με φασόλια.
θα τοποθετήσω τα ταψιά μου μέσα στο καταψύχτη και την άλλη μέρα το πρωί θα συνεχίσουμε τη διαδικασία. Αυτό που θέλουμε είναι να παγώσουν πάρα πολύ καλά. Προαιρετικά υλικά. Επιπλέον θα χρειαστούμε 3 μεγάλα καρότα και 6 κρονάρια σέλι. Φυσικά, αυτή τη διαδικασία μπορούμε να την κάνουμε και τελευταία στιγμή. Όμως, για να μπορέσουμε να διευκολύνουμε περισσότερο εσάς τις νοικοκυρές που δεν έχετε χρόνο, με αυτόν τον τρόπο θα μαγειρέψετε πολύ πιο γρήγορα όταν τα έχετε προετοιμάσει όλα. Θα χρειαστούμε ένα ξύλο κοπής και ένα μαχαίρι που κόβει πάρα πολύ καλά. Θα πάρω το καρότο και θα το κόψω στη μέση. Εάν θέλω, μπορώ να το αφήσω και μισοφέγγαρο. Εάν θέλω όμως, μπορώ να το κόψω και πάλι στη μέση. Σε ένα μικρό μπολάκι θα προσθέσουμε από τη μια μεριά το καρότο. Θα κόψουμε μόνο τα φύλλα. Και εδώ θα έρθουμε στο τρυφερό μέρος, βλέπετε, και θα χρησιμοποιήσω αυτό. Ψιλοκόβουμε το σέλινο. Από πάνω θα καλύψω με μεμβράνη. Και θα το κλείσω πάρα πολύ καλά. Μην κάνετε το λάθος να προσθέσετε κρεμμύδι, γιατί το κρεμμύδι θα μυρίσει όλο τον καταψύχτη μας και αυτό δεν το θέλουμε. Θα το κόψουμε τελευταία στιγμή και θα το προσθέσουμε τελευταία στιγμή. Όπως μπορείτε να δείτε, τα φασόλια μου έχουν παγώσει. Έχουν γίνει σαν πέτρα. Με μια σπάτουλα και κάτω από το χαρτί ψησίματος θα προσπαθήσω να τα ξεκολλήσω κάτω από το χαρτί ψησίματος στην αρχή. Προσοχή να μην σας σκίσει το χαρτί ψησίματος. Θα πατήσω για να αφαιρέσω τον αέρα που μπορεί να έχει εγκλωβιστεί μέσα στο σακουλάκι μου. Γυρίζω γύρω-γύρω και κλείνω πολύ καλά και σφιχτά με το σειρματάκι που έχει η συσκευασία με τα σακουλάκια μου. Πάρω μια μεγάλη καθαρή σακούλα που δεν έχει ξαναχρησιμοποιηθεί, που είναι για να αποθηκεύουμε πράγματα για το καταψύχτη. Θα βάλουμε μέσα τα φασόλια μας και ένα πακέτο με καρότο και σέλινο. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο θα φτιάξουμε όλα τα κατεψυγμένα φασόλια μας. Όπως μπορείτε να δείτε, έχω σε 2 ξεχωριστά μέρη τα φασόλια μου και από την άλλη μεριά είναι καρότο και σέλινο. Για ποιο λόγο δεν τα βάζω στο ίδιο σακουλάκι? Γιατί πολύ απλά ο τρόπος που μαγειρεύουμε τη φασολάδα μας δεν αλλάζει. Κανονικά θα την ξαφρίσουμε και μετά θα προσθέσουμε κρεμμύδι, καρότο και σέλινο.
και μετά θα ξαφρίσουμε ελαφρά. Σε περίπτωση που κάνουμε το λάθος να τα βάλουμε από την αρχή όλα τα υλικά, το μόνο που θα κάνουμε από τον έντονο αφρό που θα έχει, να πετάξουμε τα υλικά μας και αυτό δεν το θέλουμε. Είναι εύκολα και γρήγορα, μα κυρίως πεντανόστιμα με σίγουρη επιτυχία. Φτιάξτε τα και δοκιμάστε τα. Μπορείτε να φτιάξετε φασολάδες κόκκινες αλλά και άσπρες. Μπορείτε να φτιάξετε σαλάτες αλλά και σούπα βελουτέ. Επιλέξτε τη συνταγή της αρεσκίας σας και πολύ απλά απολαύστε τα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και να γραφτείτε στο κανάλι μου. Να κοινοποιήσετε το βίντεο. Όπως επίσης μην ξεχάσετε να μου γράψετε τα σχόλιά σας για να έχουμε μια τέλεια επικοινωνία μεταξύ μας. Πολλά φιλιά!